Καλησπέρα, τι κάνετε? Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, καλησπέρα. Να πω τα χαιρετίσματά μου, αν και θα δει το live μου μετά, στη φίλη μου την Ελπίδα. Θα πω εγώ, δεν θα πω επίθετο, που είναι από εδώ το Κίλκης και δουλεύει στο σούπερ μάρκετ Γαλαξία. Εντάξει, δεν έχω συνεργασία με το Γαλαξία. Απλώς τη λέω για να τον πειράξω, πήγα πριν λίγο. Θα μου λέει, αχ πως χαίρομαι Ανίτα τα live σου, μου λέει, πως τα χαίρομαι, πως περνάω ωραία μαζί σου. Είναι από τις πρώτες μου μαθήτριες, πλέον δεν έρχεται το κορίτσι μου, δεν προλαβαίνει, από το πρώτο μου μαγαζί πριν 6 χρόνια, νομίζω, περίπου, μπορεί και παραπάνω, μαθήτρια η οποία έλεγε δεν μπορώ να πλέξω εγώ με τίποτα, η μαμά της πλέκει υπέροχα πράγματα, η Χρυσούλα. Και η Δώρα επίσης η αδερφή της έμαθε από μένα. Η μαμά τους ξέρει πάρα πολύ ωροπλέξιμο. Αλλά τις περισσότερες φορές, αυτό που έχω παρατηρήσει από τα μαθήματα που κάνω, είναι ότι οι μαμάδες δεν έχετε τόσο υπομονή να μάθετε στα παιδιά σας. Στα εγγόνια σας έχετε υπομονή, γιαγιάδες, να μάθετε. Επομένως, πάρα πολλές που λένε εμένα η μάνα μου ξέρει και δεν μπορώ να μάθω, έλα εδώ σε μένα, να δεις που εγώ θα σου μάθω. Και μετά τα κορίτσια συνεχίσαν με τη μαμά τους, αφού ξέραν τα βασικά και πλέκουν και πολύ ωραία με βελόνες. Έτσι. Καλησπέρα, καλησπέρα. Όπως είδατε στο προηγούμενο live μας, προβλέπετε να κάνουμε ρουχαλάκι για σκύλο. Που το έχετε ζητήσει εδώ και πάρα πολύ καιρό, μην πω κάνα 2 χρόνια. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα κασκόλ που έρχονται, τα σκουφάκια που έρχονται. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όσες έχετε, συνεχίζετε και στέλνετε. Έχουμε ακόμα περιθώριο για να τα στείλουμε. Όσες μπορείτε να φτιάξετε και θέλετε, μπορείτε να τηλεφωνήσετε μετά το live ή αύριο το πρωί να με ενημερώσετε, να σας πω τη διαδικασία. Κυρίως χρησιμοποιούμε σκούρα χρώματα απονήματα και καλό είναι να έχει και μαλλί μέσα γιατί είναι για τους άστεγους της Θεσσαλονίκης. Καλησπέρα, καλό απόγευμα. Αν και είμαστε λίγο κουρασμένοι, διότι είμαστε από τις 8 η ώρα το πρωί εδώ, 8 και 8, 16, έχω χτυπήσει ως τώρα 12 ώρες, παίρνει. Μέχρι τις 7, πόσες ώρες είναι παραπάνω. Στα μαθηματικά είμαι καλή κανονικά, αλλά... ναι, καθίστε τώρα, 4 και 7, 11 ώρες, όχι 12, έτσι. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Λοιπόν, σήμερα θα δείξουμε το σάλι που έχουμε ανεβάσει στο μπλε. Εμείς το έχουμε εδώ σε μπέζ, για το μπλε ήταν μιας πελάτησάς μου. Όμως το συγκεκριμένο σχέδιο το έχουμε ξανακάνει, αγάπες μου. Και θέλω να σας δείξω ποιο είναι. Το σχέδιο θα το ξαναδείξω, αλλά κυρίως σας δείχνω το σχέδιο ξανά για να σας δείξω μια καινούργια μπολντούρα. Γιατί πάρα πολλές φορές μου ζητάτε καινούργια μπολντούρες για σάλια, έτσι. Είναι μακρόστενο, θα το δείξω πρώτα. Αυτό που είχαμε κάνει παλιότερα είναι με το London, παλιότερα. Και βλέπετε εδώ πέρα, επειδή το London πλέκεται με πιο χοντρό βελονάκι. Όσοι θέλετε να δείτε τα London μου, στέλνετε μήνυμα και σας τα στέλνω να τα δείτε. Είναι 2 ευρώ το κουβάρι και έχει μέσα και γυαλιστερό και μοχέρ το London, έτσι. Αυτό το συγκεκριμένο μου το έκανε η Γιωτούλα και την ευχαριστώ πολύ και εγώ το έκανα πολύ μεγάλο. Είναι γύρω στα 3 μέτρα και κάτι. Γιατί μου αρέσουν εμένα να είναι μπόλικα, έτσι. Να, φαίνεται πλούσια η σάρπα πάνω μας. Λοιπόν, αυτό αν δεν κάνω λάθος ήθελε ή 10-12 κουβάρια, θα ρωτήσω τη Γιώτα αν θυμάται ή θα δω το live που σας είχα ξανακάνει με αυτό για να το δείτε. Ωραία. Λοιπόν, βλέπω ότι πολλές θέλετε να κάνουμε για τα σκυλάκια σας. Θα κάνουμε πρώτα αυτό της Ρεγκίνας και να δούμε αν μπορούμε να βγάλουμε κάποιο μέγεθος άλλο. Μου είπε η Ρεγκίνα να βγάλουμε και για το δικό της σκυλάκι που είναι πιο μικρό. Λοιπόν, το ίδιο ακριβώς σχέδιο αυτό είναι με αυτό που θα κάνουμε τώρα. Αυτό εδώ πέρα που φοράω με το London το έχουμε κάνει βιντεάκι, έτσι. Όσες θέλετε να το βρείτε, μπαίνετε στο YouTube, στο Νήμα Κιλκής και το βλέπετε. Λοιπόν, και τώρα με το Sal Simli, τη Salizé, το οποίο έχω εδώ τα χρώματα σας δείξω, δυστυχώς το best το εξαντλήσατε, δεν έχουμε άλλο, θα ξανάρθει όμως, αν κάποια θέλει μπορεί να μας πει, να το κρατήσουμε. Είναι αυτό ακριβώς το ίδιο σχέδιο, βλέπετε, επειδή το ένα νήμα πλέκεται το London, φέρουμε ένα London λίγο, να δω με από εδώ μεριένει, τα μοχέρ, τελευταία, ένα όποιο να δω λίγο με τι πλέκεται γιατί δεν θυμάμαι, μια πιτάκι, λοιπόν. Το London πλέκεται 5 με 6 νούμερο βελονάκι. Έλα. Λοιπόν, ενώ αυτό το πλέκουμε 3-3,5 βελονάκι. Έτσι. Και με βελόνες. Δεν μας χαλάς χατήρι και μας κάνεις τα υπέροχα live.
Όσο κουρασμένη και αν είστε. Όχι, είμαι κουρασμένη, αλλά όταν σας υπόσχομαι να κάνω κάποια πράγματα, προσπαθώ να κάνουμε 2-3 live τουλάχιστον μέσα στην εβδομάδα, γιατί έχω πάρα πολλά πράγματα που έχω φωτογραφίσει. Σας άρεσε πολύ το πόντζο που φορούσε η Θεοδώρα, θα το κάνουμε και αυτό. Πολλά από αυτά που θα δείτε σε φωτογραφίες τώρα είναι από το πρώτο μου βιβλίο, τα οποία τα βγάζουμε φωτογραφίες για να τα έχουμε, γιατί ετοιμάζουμε το πρώτο βιβλίο να ξαναεκδοθεί, κάνουμε τις διορθώσεις. Ευελπιστώ με το νέο χρόνο να το έχουμε. Λοιπόν, γεια σας, γεια σας. Jack Russell Μικρόσωμ. Εγώ επειδή δεν ξέρω πολλά από σκυλιά, εμένα η δικιά μου είναι η μεγάλη Ακίτα με βελγικό πειμενικό μαζί. Την είχα βρει Θεσσαλονίκη σε μια αγγελία και την πήρα, την Άναμπελ μου. Και τα άλλα δύο μου τώρα είναι μικρό, άσπρο, δεν ξέρω, από ράτσες. Και το άλλο είναι πιο μεγάλο. Εντάξει, και γατούλες έχω πολλές. Τελευταίως έχουμε και μία ακόμα που την πήρα από τη Φιλοζωική. Ο μπαμπάς μου θα με διώξει λίγο από το σπίτι, να ξέρετε, γιατί έχω μαζέψει όλο το ζωικό βασίλειο εκεί. Λοιπόν. Αλλά ευτυχώς είμαι σε χωριό και δεν έχω πρόβλημα. Λοιπόν, αυτό το σάλι είναι 2,5 μέτρα και έχουμε καμιά μεζούρα, παίρνει εκεί μέσα. Πουλάκι μου, για δες. Αλλιώς να μου φέρεις από μπροστά αυτές που ανοίγουνε. Για δες μου πώς έκανα. Κίτρινες, δεν έχει. Πάνω μου είχα εγώ. Να άφησα. Μπορείς. Θες την μπροστά στο ταμείο έχει αυτές που μαζεύουνε. Mm-hmm. Φέρε μου μία να μετρήσω στα κούτσια. 2,5 μέτρα μάκρος και θα σας μετρήσω το πλάτος και κυρίως με ενδιαφέρει να σας δείξω την μπολντούρα που είναι διαφορετική. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, καλησπέρα, καλησπέρα. Λοιπόν, να μετρήσουμε. Θέλετε 3 κουβάρια, εκατοστάρια. Είναι 450 μέτρα το κουβάρι. 54-55 εκατοστά είναι το φάρδος. Θα σας δείξω λίγο τα χρώματα που έχουμε. Λοιπόν, έχουμε μπλε σκούρο αυτή τη στιγμή, λιλά, μπορντό. Έχουμε μπλε ρουά, γκρι, ανοιχτό το γκρι, γίνεται πάρα πάρα πολύ ωραίο, να ξέρετε, όσοι το έχετε κάνει. Λοιπόν, το σμαραγδί με το οποίο αυτό θα κάνουμε το live σήμερα, και νομίζω ότι η Χριστίνα Καρά μου είπε αν έχουμε σμαραγδί, κόκκινο και μαύρο. Μαύρο με λίγο γελισσό. Α, ξέρεις την έφερα, φέρε μου λοιπόν. Από τα Yarn Art, ένα στο κάθε χρώμα θα ξαναδείξω. Τα Yarn Art είναι κάτω από τα προχώρα κοντά στα Ελλήνα, δεξιά από τα Ελλήνα κάτω. Είναι 3 χρώματα, του πουρου, λευκό και μαύρο μασιμί. Λοιπόν, θα σας δείξω λίγο και στα Yarn Art, η τιμή είναι η ίδια, στα 3 ευρώ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, επειδή στην Αλιζέ το μαύρο μασιμί τελείωσε, έφερα τις Yarn Art, πάλι στην ίδια τιμή. Καλησπέρα, καλησπέρα. Του πουρου ή μπεσκούρο, όπως θέλετε πέστε το. Και το λευκό, το οποίο λευκό είναι λίγο χιονέ. Τώρα λίγο να σας δείξω. Σχέση με το άλλο λευκό. Εδώ δεν έχει λευκό. Για δες. Έχουμε. Πρέπει να έχουμε. Ή τελείωσε. Α, τελείωσε. Το τελειώσαμε. Και έχουμε ένα τελευταίο. Ναι, δεν το έβαλα εκείνο καθόλου. Ναι, δεν έχουμε λευκό στη σαλίζα. Τελειώσανε. Λοιπόν, αυτό είναι σαν το λευκό το χιονέ, αλλά όχι το κατάλευκο. Θα σας το δείξω και από την άλλη κάμερα. Ασημί, πασμίνα. Πασμίνα όταν εννοείς, σαν αυτό δεν είναι. Μακρόστενο, δεν θες κάτι, όταν λες πασμίνα. Κάτι τέτοιο. Σε ασημί, κάτσε λίγο να δω τι γράφεται. Ένα λεπτάκι. Σε βραδινό. Οκ. Όποια θέλετε και ό,τι θέλετε, στείλτε μου φωτογραφίες. Βλέπετε ότι ό,τι στέλνετε, αυτό το, το σακίδι που το έκανε η Ρεβέκα, μου το στείλατε πριν 6-8 μήνες. Δεν τα περνάω έτσι, τα κρατάω. Τα κρατάω και σιγά σιγά σας κάνω ό,τι μπορώ από αυτά, έτσι. Ωραία χρώματα, φανταστικά τα χρώματα. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας αρέσουν. Λοιπόν, θα ξεκινήσω σιγά σιγά γιατί πήγε 7 και 5. Ναι. Λοιπόν, ας κάτσω. Σας έχω πολύ ψηλά. Λοιπόν, θα τη δείξω και μετά από κοντά την άλλη κάμερα, την εσάρπ αυτή. Λοιπόν, το σχέδιό μας είναι πολλαπλάσιο του 10. Θα το δείξουμε και στην κάμερα. Εννοείται ότι όσες παίρνετε τα νήματα,
και κάνετε παραγγελία και ηλεκτρονική, εμείς αν βλέπουμε ότι έχετε αλιζέ ή αν βλέπουμε ότι έχετε μούφιν, σας βάζουμε 4 σάρπες στα σχέδια. Αν όμως πάρετε τηλεφωνική, θυμίστε το μας, μήπως κάποια σχέδια δεν έχετε από αυτά που κάνουμε, σας τα βάζω δωρεάν, εντάξει. Λοιπόν, γυρίζουμε. Κουτάκι. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, αν δεν βλέπουμε καλά, μου λέτε, το ένα σχέδιο μας είναι αυτό. Θα το δείξουμε για να το ξαναθυμηθούμε. Εγώ δοκίμασα το πλέξω με 3,5 και επειδή πλέκω χαλαρά, δεν έβγαινε ωραία. Επομένως, το πλέξω με 3. Ωραία. Ό,τι βρίσκεται το οποίο σας αρέσει, μπορείτε να μου το στέλνετε, το βλέπω. Λοιπόν, το σχέδιό μας, αυτό που κάναμε εμείς, επειδή είναι πολλαπλάσιο του 10, για να βγει κάθε σχεδιάκι μας, είναι 120 θηλιές αρχικές, δηλαδή είναι 12 σχεδιάκια, εντάξει. Συν 2 θηλιές που θέλουμε για το γύρισμα εδώ στην άκρη μας. Καλησπέρα, καλησπέρα. Λοιπόν, τώρα για το σχέδιο όμως, για να σας βγει έτσι όπως θέλετε, εγώ θα σας πρότεινα να κάνετε ή 150 θηλιές, ή 100 θηλιές, για να μπορέσει να σας βγει και εύκολα η μπορντούρα. Τώρα, εμείς επειδή είμαστε λίγο προχωρημένες, έχουμε κάνει εδώ στην άκρη, το δείτε, το σχέδιο, η κοπέλα που μου το έκανε, μου έκανε μισό σχέδιο. Αλλά επειδή δεν θέλω να σας παιδέψω πολύ, γιατί η μπορντούρα μας έχει αρκετό σχεδιάκι, είναι αυτή εδώ, εντάξει, είναι πολλαπλάσιο του 50 που πρέπει να κάνετε, άρα ή θα κάνετε 100 ή θα κάνετε 150 αρχικές αλυσίδες. 120 αν κάνετε θα σας παιδέψει, εντάξει. Λοιπόν, το 100, αν θέλετε να κάνετε 100 παραδείγματος χάρη, να σας πω πόσο φάρδο θα βγει, δεν έχει μεγάλη διαφορά. Έχει 2 κουλεδάκια, δηλαδή είναι 42 εκατοστά, δεν είναι πάλι μικρό. Και μπορείτε επίσης, αν θέλετε, μετά από εδώ στο πλάι, να κάνετε και λίγο άριχτο, για να το φαρδίνετε. Λίγο από την άλλη, να πάτε στα 45 εκατοστά. 45 εκατοστά φάρδος για μια σάρπα είναι πολύ καλό. Θα σας βάλω και τα σχεδιαγράμματα, αν το ξεχνάω θα μου το θυμίζετε, γιατί ξέρετε ότι έχω πολλά στο μυαλό μου και πολλές φορές ξεχνάω. Λοιπόν, τώρα εγώ έχω βάλει εδώ τις 50 μου θηλιές, γιατί σας είπα ότι είναι πολλαπλάσιο του 50 και θα ξεκινήσουμε το σχέδιό μας. Λοιπόν, έχω ξεκινήσει με το νήμα το γυαλιστερό, το σμαραγδί, είναι κωδικός, είναι αυτό το 17 της Αλιζέ. Να το βάλω λίγο από εδώ μεριά, γιατί από αριστερά με βλέπει πιο πολύ. Και θα πηγαίνουμε βήμα-βήμα μαζί. Θα κάνουμε λίγες σειρές για να καταλάβουμε το σχέδιο και μετά θα ξεκινήσουμε να κάνουμε και την μπολντούρα. Ελπίζω να προλάβουμε, έτσι. Λοιπόν, είναι 2 σχέδια, επειδή ρωτάει τώρα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε, ξεκινάμε εδώ και μπαίνουμε. Εδώ έχει μία λυσίδα, εδώ μία και δεν φαίνεται καλά. Και εδώ έχει άριχτο. Μπαίνουμε στην τρίτη θηλιά προς τα πίσω και πλέκουμε άριχτο. Θα γράψω λίγο εδώ πέρα τι κάνουμε και μετά θα σας δείχνω, γιατί την ίδια ώρα αν δείχνω εδώ πέρα κάνει επανεστίαση. 3 αλυσίδες στον αέρα, ένα ποδράκι στην τέταρτη θηλιά, αν μετρήσετε εδώ είναι η τέταρτη θηλιά από εδώ από το άριχτο μας, 2 αλυσίδες στον αέρα, ένα ποδράκι στο ίδιο σημείο, 3 αλυσίδες στον αέρα, άριχτο στην τέταρτη, στην πέμπτη και στην έκτη θηλιά, 3 αλυσίδες στον αέρα, ποδράκι στην τέταρτη, 2 αλυσίδες, ποδράκι στο ίδιο σημείο, 3 αλυσίδες, άριχτο στην τέταρτη, στην πέμπτη και στην έκτη θηλιά, 3 αλυσίδες, ποδράκι στην τέταρτη, 2 αλυσίδες, ποδράκι στην ίδια, 3 αλυσίδες, ποδράκι άριχτο στην τέταρτη και στην πέμπτη θηλιά. Εντάξει, ξεκινάμε. Λοιπόν, είμαστε εδώ, θα ξυλώσω λίγο γιατί εγώ έκανα το πρώτο μου το άριχτο. Και θα κάνω, μπλέκω με τριάρι βελονάκι στην τρίτη θηλιά. 1, 2, 3. Στην τρίτη θηλιά εδώ, μπλέκω ένα άριχτο. Εντάξει. 1, 2, 3 αλυσίδες και κάνω ποδαράκι στην τέταρτη θηλιά. Μετράω. 1, 2, 3, 4. Εδώ. Προσπαθούμε να πιάνουμε την κάτω πλευρά, γιατί διαφορετικά μας ξεχυλώνει. Όσο μπορούμε. Ένα ποδαράκι εδώ, 2 αλυσίδες, ένα ποδαράκι στο ίδιο σημείο. Εντάξει, 3 αλυσίδες στον αέρα και άριχτο στην τέταρτη θηλιά, μετράμε 1,
2, 3, 4. Εδώ. Άριχτο. Τέταρτη. Πέμπτη. Και έκτη. Εντάξει. Από ένα άριχτο. Τρεις αλυσίδες στον αέρα. Καλησπέρα σε όσες μπήκατε τώρα. Και μετράμε. 1, 2, 3. Στην τέταρτη θηλιά πλέκουμε ποδαράκι. Δύο αλυσίδες. Ξανά ποδαράκι στο ίδιο σημείο. Τρεις αλυσίδες. Και άριχτο στην τέταρτη θηλιά. 1, 2, 3, 4. Και πλέκουμε. 1, 2, 3. Εντάξει. Τρεις αλυσίδες στον αέρα. Και μετράμε. 1, 2, 3. Στην τέταρτη θηλιά ποδαράκι. Ένα ποδαράκι. Δύο αλυσίδες. Ποδαράκι στο ίδιο σημείο. Τρεις αλυσίδες. Και πλέκουμε. 1, 2, 3 στο τέταρτο. Άριχτο. 1, 2, 3. Α, δεν σας είπα ότι σήμερα είπαμε ότι θα κοινοποιούμε το live και θα σας βγάλω τρεις τυχερές αυτή τη φορά που θα πάρετε πράγματα το μαγαζί αξίας 25 ευρώ. Αυτό ισχύει για όλη την Ελλάδα. Και για Κυλκής και τα λοιπά, για όλη την Ελλάδα, εντάξει. Εκτός αν κάποιοι είστε στο εξωτερικό και έχετε κάποιον δικό σας στην Ελλάδα, μπορούμε να τα στείλουμε. Λοιπόν, επομένως πηγαίνετε στις κοινοποιήσεις, δημόσια να είναι η κοινοποίησή σας και στο προσωπικό σας προφίλ. Δεν χρειάζεται στις ομάδες να κοινοποιήσετε, γιατί στις ομάδες κοινοποιώ και εγώ. Εκτός αν είναι κάποια ομάδα την οποία μπορείτε και δεν έχει σχέση με το πλέξιμο. 1, 2, 3, στο τέταρτο εδώ. Το Σάββατο θα βγάλω τους νικητές, το μεσημέρι, εντάξει. Ποδαράκι, δύο αλυσίδες και ξανά ποδαράκι. Θα το ξαναπώ και στο τέλος για το διαγωνισμό. Τρεις αλυσίδες. 1, 2, 3 στην τέταρτη. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Μετά, 3, εδώ, 1, λοιπόν, ποδαράκι, δύο αλυσίδες ποδαράκι, 1, 2, 3, 1, 2, 3, στο τέταρτο, τελειώνουμε με δύο άριχτα, συγγνώμη, 1, 2. Θα σας δείξω όλα τα σάλια που έχουμε κάνει και που ανεβάζουμε κατά καιρούς, εντάξει. Λοιπόν, έχουμε τελειώσει την πρώτη σειρά μας. Μπορεί να σας φαίνεται λίγο φτωχό έτσι, αλλά θα δείτε ότι όσο προχωράει το σχέδιό μας δείχνει περισσότερο. Πάμε να δούμε την επόμενη σειρά μας. Λοιπόν, είμαστε στη σειρά νούμερο 2. Ξεκινάμε 2, 4, 5 αλυσίδες. Μέσα στο κενό από τις 2 αλυσίδες πλέκουμε 5 ποδαράκια. 2, 4 αλυσίδες, ένα άριχτο στο μεσαίο, εδώ να είμαι, συγγνώμη, στο μεσαίο άριχτο από τα 3 που κάναμε πριν, 4 αλυσίδες, 5 ποδαράκια, 4 αλυσίδες, ένα άριχτο, 4 αλυσίδες, 5 ποδαράκια και 4 αλυσίδες και τελειώνουμε εδώ με ένα άριχτο στο τέλος. Πάμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Λοιπόν, ξεκινάμε. 1, 2, 3, 4, 5 αλυσίδες. Γυρίζουμε το πλεχτό μας και ξεκινάμε εδώ μέσα στο κενό και πλέκουμε 5 αλυσίδες. 5 ποδαράκια, συγγνώμη. 1, 2, 3, 4, 5. Λοιπόν, ένα λεπτό, το γύρισα λίγο. Πλέκουμε τώρα 4 αλυσίδες στον αέρα. Κάτι δεν έπιασα καλά, συγγνώμη λίγο.
τελευταίο μου το ποδαράκι. Τέσσερις αλυσίδες. 1, 2, 3, 4. Λοιπόν, πάμε εδώ στο κέντρο. Πλέκουμε ένα άριχτο. Μετά 4 αλυσίδες. 4. Και ξεκινάμε πάλι εδώ. Πλέκουμε μέσα στο κενό εδώ που έχουμε τις αλυσίδες στις 2. 1. Θα πλέξουμε 5 ποδαράκια. 2. 3. 4. 5. Okay. Μετά 4 αλυσίδες. Πάμε εδώ στο μεσαίο από τα 3 άριχτα που κάναμε. Πλέκουμε ένα άριχτο. 4 αλυσίδες. Εντάξει. Εδώ 5 ποδαράκια. Αν κάτι δεν καταλαβαίνετε, μπορείτε να μου γράψετε. 1, 2, 3, 4 αλυσίδες. Πηγαίνουμε εδώ, άριχτο. 1, 2, 3, 4. Πηγαίνουμε εδώ, 5 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5. 4 αλυσίδες, άριχτο εδώ στο μεσαίο από τα 3, 4 αλυσίδες, ξέρω ότι είναι λίγο γυαλιστερό και σας δυσκολεύει, αλλά δυστυχώς όλα τα χρώματα είναι γυαλιστερά και το μπλε να σας έβαζα πάλι έντονο θα ήταν. 2, 3, 4, 5 και τελειώνουμε με 1, 2, 3, 4 και ένα άριχτο εδώ στο τελείωμά μας, κάτω κάτω. Εντάξει. Και έχουμε τελειώσει εσίως και την δεύτερη σειρά μας. Πάμε τώρα να δούμε την επόμενη σειρά. Λοιπόν, είμαστε στην τρία σειρά και ξεκινάμε με 1, 2, 3, 4, 5, 6 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5 άριχτα, 1 στο κάθε ποδαράκι επάνω, εντάξει. Μετά πλέκουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 αλυσίδες, 5 άριχτα, 7 αλυσίδες, 5 άριχτα, 2 αλυσίδες και εδώ στο τελείωμά μας ένα διπλό ποδαράκι, εντάξει. Πλέκουμε μία εσάρπα μακρόσθενη, δείχνουμε το σχέδιο, το έχουμε ξαναδείξει αυτό το σχέδιο με πιο χοντρό νήμα και θα δείξουμε και μία πολύ ωραία μπολτούρα για τελείωμα. Okay. Λοιπόν. Ξεκινάμε λοιπόν με 6 αλυσίδες, είμαστε εδώ, βλέπουμε τις αλυσίδες μας, 1, 2, 3, 4, είναι λεπτό το νήμα για μένα, γιατί εγώ γενικά δεν πλέκω πολύ λεπτά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, έτσι, και είμαστε εδώ και ξεκινάμε πάνω στα ποδαράκια μας. Σε κάθε ποδαράκι θα πλέξουμε από ένα άριχτο. 1, 2, 3, 4, 5. Μετά θα πλέξουμε 7 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Θα πλέξουμε πάλι 5 άριχτα πάνω στα ποδαράκια, 1, 2, 3, 4, 5.
Συνεχίζουμε και πλέκουμε 7 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Πλέκουμε 5 άριχτα. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και ξεκινάμε πάλι εδώ στα ποδράκια μας επάνω από ένα άριχτο. 1, 2, 3, 4, 5. Είναι πολύ ωραίο σχέδιο. Εγώ σκέφτηκα και για κάποιο γάμο έτσι πάνω από ένα φόρεμα, είναι πάρα πολύ ωραίο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και συνεχίζουμε. Ένα άριχτο πάνω στα 5 ποδαράκια σε κάθε ποδαράκι. 2, 3, 4, εγώ δεν μιλάω δυνατά, συγγνώμη. 5. Λοιπόν, επειδή κουράστηκε η φωνή μου σήμερα όλη μέρα να μιλάω. Λοιπόν, 2 αλυσίδες και ένα διπλό ποδράκι εδώ κάτω στην πρώτη μας θηλιά. Στην πρώτη μας αλυσίδα, εδώ κάτω. Έτσι. Πηγαίνουμε 3 φορές το διπλό. 1, 2, 3. Να μιλάω λίγο πιο δυνατά. Συγγνώμη. Λοιπόν, τελειώσαμε και την τρίτη σειρά μας. Πάμε να δούμε την τέταρτη. Λοιπόν, στην τέταρτη είμαστε εδώ. Τέταρτη σειρά. Ξεκινάμε με 4 αλυσίδες, ένα ποδαράκι στη βάση, 3 αλυσίδες, 3 άριχτα, 3 αλυσίδες, το V μας αυτό που κάναμε και εδώ κάτω, εντάξει, το οποίο γίνεται στη μεσαία θηλιά από τις 7 που κάναμε εδώ στον αέρα. Κάνουμε ένα ποδαράκι, 2 αλυσίδες, ένα ποδαράκι, 3 αλυσίδες, 3 άριχτα, 3 αλυσίδες, ποδαράκι, 2 αλυσίδες, ποδαράκι, 3 αλυσίδες, συνεχίζουμε και τελειώνουμε με ένα ποδαράκι, 1 αλυσίδα και ένα ποδαράκι στην τελευταία θηλιά μας. Θα μιλάω λίγο πιο δυνατά, με συγχωρείτε, βγήκε λίγο η κούραση. Χαλαρώνω τώρα εγώ μαζί σας, γι' αυτό. Λοιπόν, 4 αλυσίδες στον αέρα, 1, 2, 3, 4, γυρίζουμε το πλεχτό μας, πλέκουμε εδώ ένα ποδαράκι, στη βάση μας, 3 αλυσίδες στον αέρα. Εδώ που είχαμε τα 5 μας άριχτα θα πλέξουμε τα 3 κεντρικά, άρα θα αφήσουμε το 1 και θα πλέξουμε στο δεύτερο, στο τρίτο και στο τέταρτο. 1, 2, 3. Okay. Πάμε τα 1, 2, 3 αλυσίδες, πάμε εδώ και μετράμε 1, 2, 3 στο τέταρτο ποδαράκι, αλυσίδα συγγνώμη, κάνουμε ποδαράκι. Σε μένα κολλάει, βγαίνω και μπαίνω ξανά και πάλι το ίδιο κάνει. Γιατί σας κολλάει, να δω λίγο το ίντερνετ μου. Όχι, είναι καλό το δίκτυο. Δεν ξέρω γιατί σας κολλάει. Γενικά έχει το Facebook θέμα όμως. Και ίσως είναι η ώρα αυτή που είναι πολύ μέσα, δεν ξέρω. Ποδαράκι, 2 αλυσίδες, ποδαράκι στο ίδιο σημείο. 3 αλυσίδες στον αέρα. Και εδώ αφήνουμε ένα, μπαίνουμε στο τρίτο, στο δεύτερο άριχτο που έχουμε εδώ, στο τρίτο και στο τέταρτο. Αφήνουμε πάλι ένα άριχτο εκεί άπλεχτο, 3 αλυσίδες και πάμε εδώ στο μεσαίο. 1, 2, 3, 4 εδώ και πλέκω ένα ποδαράκι, 2 αλυσίδες και ένα ποδαράκι στο ίδιο σημείο. 3 αλυσίδες στον αέρα. Ξαναλέω για το διαγωνισμό. Θα κάνετε κοινοποίηση στο προσωπικό σας προφίλ δημόσια. Το live το οποίο βλέπετε τώρα. Και το Σάββατο το μεσημέρι θα κληρώσω σε 3 κορίτσια και θα τους δώσω δώρα αξίας 25 ευρώ. Εντάξει. Λοιπόν. 1, 2, 3 άριχτα αντί για 5 που είχαμε πριν. 3 αλυσίδες. 1, πιάστηκε 2, 2, 3, πάμε εδώ, 1, 2, 3 στο τέταρτο, ποδαράκι,
ένα πουδαράκι. Τρεις αλυσίδες. Μετά εδώ πάλι τρία άριχτα από τα πέντε που είχαμε κάνει. Πλέκουμε τα μεσαία τρία. Ένα, δύο, τρία, τρεις αλυσίδες. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Ένα, δύο αλυσίδες. Ξανά ένα ποδαράκι. Τρεις αλυσίδες. Ναι, ανεβαίνουν όλα τα βίντεο μας και στο YouTube. Πλέκουμε εδώ από το δεύτερο άριχτό μας. Ένα, δύο, τρία. Α, χαίρομαι που κάποιος το έχετε πλέξει από αυτό το χρώμα. Και τελειώνουμε, είπαμε, με τρεις αλυσίδες. Και στην τελευταία θηλιά εδώ. Αλλά να μετρήσετε από εδώ στην τέταρτη θηλιά. Ένα, δύο. Στην τρίτη θηλιά, συγγνώμη. Ένα, δύο, τρία. Στην τρίτη θηλιά από εδώ. Και πλέκουμε ένα ποδράκι. Αυτό. Δεν το πέρασα. Μία αλυσίδα. Και ξανά ένα ποδράκι στο ίδιο σημείο. Εντάξει. Λοιπόν, τελειώσαμε και τη σειρά νούμερο 4, okay. Πάμε να συνδούμε τη σειρά νούμερο 5. Το σχέδιο σας σχέδιο είναι πάρα πολύ εύκολο, να ξέρετε ότι αν ξεκινήσετε να πλέξετε 5-6 σειρές θα εξοικειωθείτε μετά από μόνοι σας και μπορείτε αν θέλετε να το κάνετε σε ένα μικρό δείγμα όπως κάνω τώρα εγώ, έτσι ώστε να το μάθετε, να μην κάνετε πολύ μεγάλο και κάνετε λάθη και μετά να δείτε ότι μπορείτε να προχωράτε πολύ εύκολα. Λοιπόν, πάμε στην 5 σειρά, η οποία... Ξεκινάμε με τρεις αλυσίδες, δύο ποδαράκια μέσα στο κενό εδώ στην αλυσιδούλα. Να το πάω λίγο έτσι, συγγνώμη. Λοιπόν, μετά πλέκουμε, είμαστε εδώ, πλέκουμε τέσσερις αλυσίδες στον αέρα, ένα άριχτο, τέσσερις, πέντε ποδαράκια μέσα στο κενό. Βλέπετε ότι αυτό που κάναμε εδώ, τώρα δημιουργείται σε άλλο σημείο. Έτσι, το βλέπετε, αυτό που κάναμε εδώ δημιουργείται σε άλλο σημείο. Πέντε ποδαράκια. 4 αλυσίδες, 1 άριχτο, 4 αλυσίδες, 5 ποδαράκια, 4 αλυσίδες, 1 άριχτο, 4 αλυσίδες, 3 ποδαράκια. Έτσι. Είναι πάρα πολύ ωραίο κλειστή, είναι σαλιζέ, το σαλ σιμλί. Το βρίσκεται στο nimakilkis.com, στη σελίδα μας, στα χειμερινά νήματα. Ή αν θέλετε, στέλνετε μήνυμα στο Messenger ή στο τηλέφωνο 2-3-41-0-24-44-7. Για να σας γράψω λίγο και το τηλέφωνο, να το έχετε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πόσες αλυσίδες είπαμε, για να δω, θυμάται κανένα κορίτσι. Για να δω συμμετοχές, να πιω εγώ λίγο νεράκι, μέχρι να μου πείτε εσείς. Πόσες αλυσίδες ξεκινάω, την πέμπτη σειρά. Η Χριστίνα η καρά μας λέει ότι και για μπλούζα είναι πολύ ωραίο με το πάκι μέσα. Προφανώς το έχεις πλέξει, Χριστίνα. Πόσες αλυσίδες ξεκινάμε. Για να δούμε, για να δούμε. Πέντε αλυσίδες. Όχι, Λένα μου, με τρεις αλυσίδες ξεκινάμε. Με τρεις αλυσίδες ξεκινάμε στην πέμπτη σειρά. Πάμε. Μπράβο στη Μέρη. Ένα, δύο, τρεις. Γυρίζουμε. Και πλέκουμε μέσα στο κενό εδώ από το ένα μία αλυσίδα κάνουμε δύο ποδαράκια. Ένα και ακόμα ένα. Λοιπόν, μετά πλέκουμε τέσσερις αλυσίδες. Τώρα είναι τέσσερις. Έτσι. Και εδώ που είχαμε τα τρία άριχτά μας, δέστε λίγο τα φέρω πιο κοντά, εδώ θα πλέξουμε ένα άριχτο, εδώ πέρα. Ζαλίζω που βλέπω μέσα από την οθόνη. Λοιπόν, τέσσερις αλυσίδες, ένα, δύο, τρεις, τέσσερις. Και τώρα, μέσα εδώ στο κενό μας από τις δύο αλυσίδες θα πλέξουμε πέντε ποδαράκια. Ένα, δύο, τρία,
τέσσερα, πέντε. Και με τα τέσσερις αλυσίδες. Και τώρα πάλι εδώ στα τρία άριχτα θα πλέξουμε στη μέση ένα άριχτο. Τέσσερις αλυσίδες. Εδώ πλέκουμε πέντε ποδαράκια. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε. Και τι, Κάτια μου, δες τον Είμαι Κυλκής στο YouTube, στο κανάλι μου, έχω κάνει ένα πολύ πολύ εύκολο σάλι. Πάρα πολύ εύκολο. Μετά στο τελείωμα θα σας τα δείξω λίγο ξανά τα σάλια όσα υπάρχουν στο YouTube για να ξέρετε. Λοιπόν, πλέκω τέσσερις αλυσίδες, κάποια από αυτά που τα έχω εδώ θα σας τα δείξω. Και ένα άριχτο εδώ. Τρεις, τέσσερις. Εδώ, τι κάναμε στην πρώτη φορά, μπράβο, αυτό ακριβώς. Στη δεύτερη σειρά ό,τι κάναμε, το επαναλαμβάνουμε. Απλώς τώρα βλέπετε ότι αυτό το σχέδιό μας βγαίνει σε άλλο σημείο, να αλλάξει πηγαίνουμε. Λοιπόν, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, εντάξει, κάνουμε εδώ στη μέση ένα άριχτο, πάλι 4, 4 αλυσίδες, εδώ μέσα 5 ποδαράκια, 1, 2, 3, 4, 5. Ξανά 1, 2, 3, 4. Καλησπέρα σε όσες μπήκατε τώρα. Ένα άριχτο εδώ στη μέση από τα τρία άριχτά μας. 4 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4. Και τρία ποδαράκια, τα δύο θα μπουν μέσα στο κενό εδώ από τη μία λυσίδα. Ένα, δύο και ένα θα βάλουμε στη θηλιά μας. Εδώ ένα, δύο, τρία, εδώ στην τρίτη θηλιά. Εδώ πέρα. Τρία ποδαράκια κανονικά, εντάξει. Λοιπόν, τελειώσαμε και αυτή τη σειρά μας. Okay. Και ξαναεπαναλαμβάνουμε τώρα τη σειρά νούμερο 6, η οποία σειρά νούμερο 6 είναι ό,τι κάναμε στη σειρά νούμερο 3. Θα την πω μόνο, δεν θα τη δείξω, για να πάμε λίγο στην μπολντούρα μας. Λοιπόν, στη σειρά νούμερο 6 ξεκινάμε με μία αλυσίδα, 1-2 άριχτα πάνω στα ποδαράκια μας, μετά έχουμε 7 αλυσίδες, 5 άριχτα πάνω στα ποδαράκια μας, 7 αλυσίδες, 5 άριχτα, 7 αλυσίδες και τελειώνουμε με 3 άριχτα. Εντάξει, με αυτόν τον τρόπο θα συνεχίσετε να αλλάξει. Το βελονάκι 3-3,5 νούμερο είναι. Το φόρεμα το μαύρο. Δεν το τελείωσα ακόμα, κορίτσια, το μαύρο το φόρεμα. Ελπιστώ αυτήν την εβδομάδα που τελειώσω όμως. Γιατί είναι και παραγγελία και το περιμένει το κορίτσι. Και να σας δείξω λίγο και τις μειώσεις και τις αυξήσεις. Λοιπόν, τώρα εγώ θα κόψω εδώ το νήμα μου αναγκαστικά, γιατί την μπολντούρα θα την κάνουμε από εδώ και πέρα. Όταν όμως θα προχωρήσετε σε αυτό το σημείο, εσείς καλό είναι να τελειώσετε στη σειρά στην οποία θα κάνετε την έκτη σειρά, εντάξει, την οποία είναι με τις αλυσίδες. Για να σας τη δείξω άμα είναι τώρα και να σταματήσω στην έκτη αυτή τη σειρά και να κάνω την μπολντούρα από εκεί πέρα. Κάτι πώς, ναι, πάρτε και βάλτε εκεί. Λοιπόν, θα σας δείξω λίγο και την έκτη για να μπορέσω να σας δείξω από εδώ και πέρα να μην κόβω την κλωστή. Μία αλυσίδα, πλέκουμε δύο άριχτα πάνω στα ποδαράκια, ένα σε κάθε ποδαράκι, ένα εδώ και ένα εδώ. Ναι, δεν είναι δύσκολο, είναι εύκολο. 3, 4, 5, 6, 7, όλα θέλουν προσπάθεια. Σε όλα τα πράγματα χρειάζεται προσπάθεια. Ένα άριχτο σε κάθε ένα από τα πέντε ποδαράκια που πλέξαμε. Τρία,
τέσσερα, πέντε. Πάμε εδώ. Λεπτάκι. Ένα. Άριχτο σε κάθε ένα από τα ποδαράκια μας. Καλό είναι λοιπόν να τελειώνετε σε αυτή τη σειρά που σας δείχνω για να μπορείτε να κάνετε πιο εύκολα την πολιτούρα σας. Από τη μια πλευρά θα πλεχτεί από εδώ η πολιτούρα που είναι η αρχή μας και από την άλλη θα πλεχτεί στο τελείωμά μας, έτσι. Χαίρομαι πάρα πολύ που έχετε κάνει σχεδόν την από όσες με παρακολουθείτε. Έχετε κάνει τη ζακέτα με την κουκούλα. Γιατί όταν την είχα δει στο Ravelry, το οποίο δεν θυμάμαι αν ήταν, νομίζω ήταν με αγορά το σχέδιο. Γιατί τα περισσότερα που λένε αγορά τα αγοράζουμε, εννοείται. Δεν τα παίρνουμε έτσι χωρίς αγορά. Έκανα 5 λυσίδες. Μπράβο, ρε, πού το πρόσεξες. Να κάνω 7. Είδατε, αν είναι προσεκτικός κάποιος. Η Μάρθα. 1, 2, 3, 4. Πιο πριν λες. Όχι εδώ. Λες να έκανα εδώ 5. Ναι, εδώ έκανα 5. Μπράβο ρε Μάρθα. Μιλάω γι' αυτό είναι τα λάθη. Δεν πρέπει να μιλάω. 5, 6, 7. Είναι και το χρώμα λίγο γυαλιστερό. Καταλαβαίνετε. Και προσπαθώ να βλέπω από το πλάι της οθόνης μου. Γιατί μέσα από την οθόνη τα βλέπω, μου πιάνει μια ζαλάδα. Λοιπόν, 5 άριχτα, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 λυσίδες. 5 άριχτα πάνω στα ποδαράκια που έχουμε. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε. Τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά. Και πάμε εδώ στο τελείωμα. Εδώ. Ένα. Δύο. Δύο και τρία. Εντάξει, τελειώσαμε εδώ. Είμαστε σε σημείο που είναι ευθεία η εσάρπα μας. Δεν είμαστε εκεί που κατεβαίνει. Εντάξει. Okay. Λοιπόν, και πάμε να δούμε την πολιτούρα μας, γιατί θα μας πάρει λίγο χρόνο. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, όπως είπαμε, κάνουμε πολλαπλάσιο του 50 για να μπορεί να μας βγει εύκολη πολιτούρα. Λοιπόν, πάμε στην πρώτη μας σειρά. Εδώ δεν θα δούμε σημασία τις αλυσίδες μας, γιατί αυτό είναι αν θέλετε να ξεκινήσετε πάνω σε ένα άλλο πλεχτό και κάνετε χωριστά την μπολντούρα και την βάλετε μετά. Εδώ έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6 αλυσίδες και μπαίνουμε 1, 2, 3, 4 στην πέμπτη θηλιά. Εντάξει, μετά 3 αλυσίδες, 1, 2, 3 στην τέταρτη θηλιά. Ποδαράκι εδώ, έτσι, 3 αλυσίδες. 1, 2, 3, στο τέταρτο μπαίνουμε. Θα κάνουμε πρώτα αυτό το κομμάτι. Και πόσα μετράμε, θα υπολογίζουμε θηλιές όταν λέμε από κάτω. Υπολογίζουμε εμείς τα δικές μας θηλιές και τι έχουμε από κάτω. Έχουμε ποδαράκι, θα τα υπολογίζουμε σαν θηλιές. Λοιπόν, πλέκω 6 λυσίδες. 1, 2, 3. Ένα λεπτό. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Γυρίζουμε το πλεχτό μας. Υπολογίζουμε εδώ τώρα εμείς ότι θα αφήσουμε 2, 4 στην πέμπτη θηλιά θα πάμε. Άρα έρχομαι εδώ και μετράω 1, 2, 3, 4, 5. Το 5 είναι εδώ. Εντάξει. Λοιπόν, μετά 1, 2, 3 αλυσίδες. Μετράω 3 θηλιές και στην τέταρτη κάνω ποδαράκι. 1, 2, 3, εδώ στην τέταρτη πλέκω ποδαράκι. Λεπτό.
Πάλι 3 αλυσίδες και μετράω 1, 2, 3 στο τέταρτο πλέκω ποδαράκι. 3 αλυσίδες και μετράω 1, 2, 3 στο τέταρτο ποδαράκι. 3 αλυσίδες, θα πιάσω καλά. 1, 2, 3 στο τέταρτο ποδαράκι. Θέλει υπομονή, εννοείται, και γι' αυτό πολλές φορές που κάποιες που δεν ξέρετε να πλέκετε και μου ζητάτε τιμές για εσάρπες και σας λέω κάποιες τιμές και σας φαίνονται λίγο ακριβά, είναι γιατί έχουν δουλειά. Το χειροποίητο, και ειδικά όταν είναι κάτι ψηλό, θέλει δουλειά. Δεν μπορείς να βρεις κάτι χειροποίητο με 40 και 50 ευρώ. 1, 2, 3 στο τέταρτο εδώ. Βλέπουμε ένα ποδαράκι. Κάνουμε τα κουτάκια μας τώρα, έτσι. Α, χαίρομαι που πλέκετε όλες. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όσους μπήκατε τώρα. Έχουμε ξεκινήσει την πολτούρα της εσάρπας μας. 1, 2, 3 στο τέταρτο. Βλέπουμε ποδαράκι. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Ευχαριστώ πολύ για τα καλά σας λόγια και ότι γράφετε. Να είστε καλά. 1, 2, 3, 4. Εδώ. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4 εδώ. Και 1, 2, 3. Και εδώ. 1, 2, 3, 4. Και αν σας περισσεύει κάτι ή δεν σας φτάνει, πάλι εσείς θα τελειώσετε εκεί με το ποδαράκι. Λοιπόν, συνεχίζουμε στην επόμενη σειρά μας. Εγώ θα κοιτάξω τώρα τι έχω εδώ στο τελειωμά μου. Έχω 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 αλυσίδες στον αέρα. Πλέκω ένα τριπλό ποδαράκι, 3 αλυσίδες, ένα τριπλό ποδαράκι εδώ. Μετά, όχι στο πρώτο ποδαράκι που έχω, στο δεύτερο, πλέκω τριπλό ποδαράκι, 3 αλυσίδες, τριπλό ποδαράκι, 3 αλυσίδες, τριπλό ποδαράκι, 3 αλυσίδες, τριπλό ποδαράκι. Αφήνω πάλι ένα ποδαράκι, στο επόμενο ξανακάνω το ίδιο. Και θα πρέπει να τελειώσω με μισό κουλεδάκι, όπως το λέω εγώ αυτό. Δηλαδή, ένα τριπλό ποδαράκι, 3 αλυσίδες, ένα τριπλό ποδαράκι, μία αλυσίδα και ένα τετραπλό ποδαράκι εδώ. Έτσι. Πάμε να τα πλέξουμε μαζί. Λοιπόν, 8 αλυσίδες στον αέρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Γυρίζουμε και πλέκουμε τριπλό ποδαράκι. Βάζουμε 3 φορές την κλωστή μας πάνω στο βελονάκι. Εντάξει. Μπαίνουμε εδώ στη βάση, κρατάμε σταθερά την κλωστή μας και θα βγούμε πόσες φορές, 4 φορές. 1, 2, 3, 4 φορές. Πλέκουμε τα 3 αλυσίδες στον αέρα. 1, 2, 3, εύκολα πράγματα, πώς φαίνεται παίρνει. Απλά, απλά, απλόστατα. 1, 2, 3, 4 φορές. Και φεύγουμε τώρα, κάνουμε τριπλό ποδαράκι, παίρνουμε 3 κλωστές. Μπορείτε να την κάνετε με ό,τι άλλο νήμα θέλετε, αλλά να μην είναι, κατά τη γνώμη μου, κάτι πολύ απλό, δεν θα δείξει. Κάτι γυαλιστερό να έχει μέσα, λίγο μοχέρ, κάτι. Σας έδειξα και με το London που την έχουμε πλέξει, ή να είναι κάποιο λεπτό νήμα όμως. Αν δεν είναι γυαλιστερό. Αφήνουμε ένα ποδαράκι εδώ και πάμε εδώ πέρα. Τα μούφι είναι πολύ ωραία, που είναι γυαλιστερά, έχουμε σε πολλά χρώματα. Αν θέλετε να σας τα δείξω μετά, πέστε μου. 2, 3,
4. Πλέκουμε 3 αλυσίδες στον αέρα. Πλέκουμε σάρπα με το νήμα το αλυζέ το σαλ σιμλί και βελονάκι τριάρι. Στο ίδιο σημείο τριπλό ποδαράκι και βγαίνουμε 4 φορές. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Δεν είναι πιο ωραία ώρα αυτή η Πέμπτη τώρα που έχει ησυχία. Mm-hmm. Είδες γιατί προτιμώ. Τι γινόταν πριν 2 ώρες εδώ και τι γίνεται τώρα. Αφήνουμε ένα ποδαράκι και πάμε στο επόμενο πάνω. Εδώ. Και θα πλέξουμε πάλι το ίδιο. Υπομονή. Γιατί θέλει υπομονή το πλέξιμο. Ένα τριπλό. 3 αλυσίδες. Συνολικά κάνουμε 3 τριπλά, έτσι. Όταν κρατάτε εδώ την κλωστή σας, πολύ σημαντικό, όταν βάζετε την κλωστή σας, μάλλον κρατάτε με το δαχτυλάκι σας. Περισσότερες που δυσκολεύεστε στα διπλά, στα τριπλά ποδαράκια, είναι για το λόγο ότι δεν κρατάτε σωστά την κλωστή πάνω στο βλονάκι. 4 φορές βγαίνουμε, 3 αλυσίδες. Ξανά, 1, 2, 3. Έτσι. Εδώ βγαίνουμε. 1, 2, 3, 4. Τα έδειξα στην αρχή Αντωνία μου και θα σας δείξω και στο τέλος αν προλάβω. Λοιπόν, αφήνουμε ένα ποδαράκι, πάμε στο επόμενο και συνεχίζουμε τον ίδιο τρόπο. Υπάρχει κάποια κοπέλα που δεν κατάλαβε κάτι, να μιλήσει τώρα. Τα κατάλαβες εσύ όλα, εντάξει. Απλά και κατανοητά, έτσι. Τώρα θα πας να πλέξεις. Ό,τι πλέπει για αρχάριος είναι. Mm-hmm. Γιατί όχι. Εδώ κάνω διπλό, αν δεν κάνω τριπλό. Όμως παίρνει, δεν μιλάς. Εσύ που τα παρακολουθάς. Εδώ. 1, 2, 3. Την επόμενη εβδομάδα που θα έρθεις, παίρνει. Πάλι έβαλα 2, δεν βάλω 3. Θα σε βάλω να κάνεις κουβερτούλα με το πάφι. Που είναι εύκολο. Χέρια. Τα δάχτυλα. Mm-hmm. Έκανε και Θοδώρα. Να δεις πόσο εύκολο γίνεται. Για αυτές που δεν μπορείτε ή δεν θέλετε να ασχοληθείτε με το βελονάκι γιατί θεωρείτε ότι είναι δύσκολο, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και άμα μπεις στο Pinterest και γράψεις πάφι, μέχρι και παλτό έχουν φτιάξει. Απλώς θέλει χρόνο. Αυτό θέλει μόνο. Αλλά αν κάποια κοπέλα θέλει και φοβάται ότι δεν μπορεί το βελονάκι, είναι πολύ εύκολο το πάφι. 3 φορές. 2, 3, 4. Κανονικά στα live μου έπρεπε να έχω και ένα διάλειμμα. Ένα πεντάλεπτο διάλειμμα. Στο σχολείο πώς κάνουνε. Μαθήματα δεν κάνουμε κι εμείς εδώ. Δεν πρέπει να έχουμε ένα διαλυματάκι. Να πίνετε εσείς το καφέ σας, να πάτε τουαλέτα, να πιω εγώ το νερό μου. Λοιπόν, ένα ποδαράκι, πάμε στο επόμενο εδώ. Αφήνουμε ένα ποδαράκι, είπαμε, κάθε φορά. Και 1, 2, 3, ξανά, εδώ. Ένα, δύο, τρία. Ένα, δύο, τρία. Αφήνουμε να πάμε εδώ. Εντάξει. Λοιπόν, ένα λεπτάκι λίγο να δω κάτι. Ναι. Δύο, τρία. Η Μέρη λέει τα χειροποίητα, λέει, δεν είναι ακριβά, πονούν τα χέρια της. Βρε, όλους μας πονούν τα χέρια μας, αλλά όταν το λες σε κάποιον και σου λέει «Α, πολύ ακριβό», εγώ το μόνο που σου απαντάω είναι χειροποίητο, τίποτα άλλο. Πάλι έβαλα δύο.
όλοι τι κάνουμε στα live μας ανεβαίνουν στο YouTube. Μην ανησυχείτε για όσες δεν προλαβαίνετε. Λοιπόν, εδώ, τώρα, επειδή θέλουμε να βγάλουμε μισό, θα βάλουμε το ποδαράκι μας λίγο πιο εδώ, έτσι. Αυτό, συγγνώμη ένα λεπτάκι. Ναι, εδώ. Και θα βγάλουμε στο τέλος το μισό μας. 1, 2, 3. Εδώ. 1. Οπα, συγγνώμη, τι έκανα. Έκανα μικρό. 4, δεν είπαμε ότι πρέπει να βγαίνουμε. 2, 3. Εδώ. Τι έλας. Σε καμερά μου. Που έχω υπομονή. Ε. Και υπομονή και όρεξη. Εγώ τώρα ξεκουράζομαι. Όταν πάω στο σπίτι και κάθομαι και πλέκω, η μαμά μου λέει χαρά στο κουράγιο σου, παιδί μου. Λέει, έχεσαι κουρασμένη. Και κάθεσαι και πλέκεις. Και λέω, εμένα η καλύτερη μου είναι ώρα τώρα. Που κάθομαι και πλέκω και ξεκουράζομαι. Για μένα αυτό είναι ξεκούραση. Και όσες πλέκετε, αυτό κάνετε. Λοιπόν, πάμε εδώ στην ακρούλα μας. Κάνουμε ένα τελευταίο, το οποίο θα είναι μισό. Δηλαδή θα κάνουμε ένα ποδαράκι τριπλό. Θα κάνουμε 3 αλυσίδες. Πάλι θα κάνουμε ένα τριπλό εδώ στο ίδιο σημείο. Μετά θα κάνουμε μία αλυσίδα. Και ένα τετραπλό. Στο ίδιο σημείο. Εντάξει. Εδώ. Okay. Τώρα, εάν θεωρείτε ότι βγαίνετε πολύ προς τα έξω, είτε μπορείτε να πείτε μια θηλιά προς τα μέσα, είτε μπορείτε να τελειώσετε την εσάρπα να πλέξετε μια σειρά ρίχτα. Τώρα όμως, όταν το πλέξουμε στη συνέχεια, θα δείτε ότι αυτό τραβάει προς τα μέσα. Πάμε να δούμε την επόμενη σειρά μας. Την τρίτη σειρά. Λοιπόν, η τρίτη σειρά είναι πάρα πολύ εύκολη. Βλέπουμε μία αλυσίδα, ένα άριχτο πάνω στο πρώτο ποδράκι μας, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 αλυσίδες, ένα άριχτο στο κέντρο εδώ, 7 αλυσίδες, ένα άριχτο στο κέντρο εδώ, συνεχίζουμε αυτόν τον τρόπο και τελειώνουμε με ένα άριχτο στη τελευταία θηλιά μας, εδώ στη δεύτερη θηλιά. Πάμε να το πλέξουμε. Ξεκινάμε μία αλυσίδα, γυρίζουμε. Και πλέκουμε ένα άριχτο στην πρώτη θηλιά μας, εδώ στο ποδαράκι μας, το τελευταίο επάνω. 7 αλυσίδες στον αέρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Πάμε στο κουλεδάκι μας το επόμενο, έτσι, εδώ. Και πλέκουμε στη μέση του. Λεπτάκι λίγο. Έχω κάνει λάθος σε όλη τη σειρά. Αντί να έχω 4 ποδάκια, έκανα 3. Τώρα, για να μην καθυστερώ και να το ξυλώσω, εντάξει, θα κάνω επάνω στο μισό ποδράκι μου εδώ. Θα σας το εξηγήσω τι λάθος έκανα, τώρα το πρόσεξα. Η Πέννη δεν ξέρει και πλέξιμο να με διορθώσει εδώ που λέει το σχεδιάγραμμα. Έπρεπε να κάνω ένα ποδράκι τριπλό, 3 αλυσίδες, ένα τριπλό, 3 αλυσίδες, ένα τριπλό, 3 αλυσίδες, ένα τριπλό, 4 ποδράκια. Και εγώ έκανα 3 αντί για 4. Εντάξει, δεν το ξυλώνω τώρα. Λοιπόν, δεν πειράζει. Γι' αυτό είναι τα live. Αλλά άμα το ξυλώσω και κάτσω να το ξανακάνω, θα ξοδέψουμε χρόνο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Μπορείτε το κάνετε και έτσι όμως. Απλώς κάνω στο μεσαίο ποδαράκι εδώ πέρα. Αντί να μπω μέσα στο κενό. Δεν αλλάζει κάτι στο σχέδιό σας. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά. Πάμε πάλι εδώ στο μεσαίο. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά. Ναι, έχουμε σασιμί χρώμα. Μπορείτε να πάρετε και τώρα να παραγγείλετε. Η Πέννη είναι εδώ. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά. Διαφορετικά αύριο μετά τις 9. Πάμε εδώ στο μεσαίο και πλέκουμε άριχτο, όχι, 4, 5, 6, 7, μπορεί απ' έξω ο αέρας να είναι.
εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Και εδώ άριχτο. Και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Και εδώ είπαμε ότι στην αλυσίδα μας τη δεύτερη από εδώ, 1, 2, εδώ θα κάνουμε ένα άριχτο. Εντάξει. Και τελειώσαμε και αυτή τη σειρά μας, της μπουλντούρας μας. Πάμε να δούμε την επόμενη. Λοιπόν, είμαστε στη σειρά νούμερο 4 και κάνουμε μία αλυσίδα, 1, 2, 3, 4, 5 άριχτα, μετά 2, 4, 5 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5 ποδράκια, 5 αλυσίδες, μετά εδώ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, να τα μετρήσω ξανά, 2, 4, 6, 8, 9 άριχτα, 5 αλυσίδες, 5 ποδράκια, 5 αλυσίδες, 9 και συνεχίζεται με τον ίδιο τρόπο και τελειώνεται με 5 άριχτα. Λοιπόν, πλέκουμε μία αλυσίδα, γυρίζουμε και ξεκινάμε 5 άριχτα. Το πρώτο άριχτο μας θα είναι εδώ στο τελευταίο άριχτο που πλέξαμε. 1, μετά πάμε στο κενό. 2, 3, 4, 5. Μετά 5 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5. Πάμε μέσα στο επόμενο κενό εδώ. Αν θέλετε πάνω σε αλυσίδες, αν θέλετε μέσα στο κενό, εγώ το κάνω τώρα. 5 ποδράκια, 1, 2, 3, 4, 5. Λοιπόν, και μετά συνεχίζουμε. 1, 2, 3, 4, 5. Και εγώ τώρα, για να μην φάμε πολύ χρόνο, αγάπες μου, γιατί έχουμε πολλές σειρές, θα σταματήσω εδώ και θα είναι το τελείωμά μου όπως είναι εδώ. Εντάξει, εσείς θα συνεχίζετε και θα κάνετε 9 άριχτα, 5 αλυσίδες, 5 ποδράκια, 5 ποδράκια, 9 άριχτα. Εγώ τώρα θα κάνω 5 άριχτα εδώ, δηλαδή όπως θα έκανα στο τελείωμα. 1, 2, 3, 4, 5. Λοιπόν, και να πούμε τώρα τι κάνουμε στην επόμενη σειρά μας. Ξεκινάμε στην πέμπτη σειρά και πλέκουμε μία αλυσίδα, 3 άριχτα, 1, 2, 3, 4, 5 αλυσίδες. Πάνω στα ποδράκια μας πλέκουμε 3 ποδράκια, 3 αλυσίδες, 3 ποδράκια, 5 αλυσίδες. Μετά εδώ θα πλέξουμε τα μισά μας, έτσι, θα πλέξουμε 4 ποδράκια για τελείωμα. 1, 2, 3, 4. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, μία αλυσίδα. Γυρίζουμε. 3 άριχτα. 1, λεπτάκι. Ξεκινάει από εδώ. 1 άριχτο εδώ στο πρώτο. 2, 3. Εντάξει. Λοιπόν, μετά συνεχίζουμε. 1, 2, 3, 4, 5 αλυσίδες και εδώ που είχαμε κάνει τα ποδράκια μας τα 5, ξεκινάμε και πλέκουμε 1, 2, 3 εδώ, 1 ποδράκι πάνω στο πρώτο, 2 στο δεύτερο, 3 στο τρίτο, 3 αλυσίδες, 1, 2, 3 και μετά πάμε εδώ. Το πρώτο μας ποδαράκι θα είναι εδώ. 1, 2. Το πρώτο ποδαράκι από τα 3 που κάνω τώρα είναι στο ίδιο σημείο που είναι και το προηγούμενο. 3. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε. Και πάμε εδώ και αφήνουμε το πρώτο άριχτο και πλέκουμε στο δεύτερο. Θα πλέξουμε συνολικά 4 άριχτα στο τελείωμα. 1, 2, 3, 4 άριχτα. Εντάξει. Λοιπόν, δείχνουμε ένα κομμάτι της μπουλντούρας. Εσείς με τον ίδιο τρόπο θα κάνετε όλη τη σειρά. Πάμε να δούμε την επόμενη σειρά μας. Είναι η έκτη σειρά. Εγώ θα δείχνω από εδώ το ξεκίνημα.
3 άριχτα, 5 αλυσίδες, τώρα κάνουμε εδώ 1, 2, 3 κανονικά ποδράκια, 2 τριπλά ποδράκια, 4 αλυσίδες, 2 τριπλά, 3 ποδράκια, 2, 4, 5 αλυσίδες και θα τελειώσουμε εδώ με 3 άριχτα όπως είμαστε στην αρχή μας, εντάξει. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όσα κορίτσια μπήκατε τώρα. Λοιπόν, μία αλυσίδα, γυρίζουμε, πλέκουμε 3 αλυσίδες στον αέρα, 3 άριχτα στον αέρα, συγγνώμη, 1, 2, κάτι έπιασε εκεί, 1, 2, 3, μετά 5 αλυσίδες, 3 ποδράκια πάνω στα 3 ποδράκια τα προηγούμενα που κάναμε, 1, κανονικά ποδράκια εδώ, 2, 3, μετά πλέκουμε 2 τριπλά ποδράκια μέσα στο κενό. 1, 2, 3, 4 φορές, έτσι. Ακόμα ένα τριπλό ποδράκι μέσα στο κενό. 1, 2, 3, 4. Μετά πλέκουμε 4 αλυσίδες. Τριπλό ποδράκι μέσα στο ίδιο κενό. 2, 3, 4 φορές, τριπλό ποδαράκι ξανά στο ίδιο κενό, είναι μια πολύ ωραία μπορτούρα, αξίζει να τη χρησιμοποιήσετε στις σάρπες σας, στις μακρόσθενες, και 3 ποδαράκια πάνω στα ποδαράκια που έχουμε ήδη κάνει την προηγούμενη σειρά μας, κανονικά ποδαράκια εδώ, 1, 2, 3, εντάξει, λοιπόν συνεχίζουμε. Με 5 αλυσίδες στον αέρα, πλέκουμε 3 άριχτα εδώ, 1, 2, 3, okay. Λοιπόν, πάμε να δούμε την επόμενη σειρά μας, είμαστε στην 7η σειρά, τώρα εδώ. Ξεκινάμε μία αλυσίδα, 2 άριχτα, πλέκουμε 2, 4, 5 αλυσίδες. Αυτή η γραμμούλα είναι για ποιο λόγο να σας πω. Επειδή όταν κάνουμε τα σχεδιαγράμματα, εγώ τώρα αυτό το έχω πάρει από το Pinterest, στα σχεδιαστικά προγράμματα δεν μπορούν πολλές φορές να ταιριάξουν έτσι όπως θέλουμε να πάμε και δείχνουμε ότι απλώς αυτό ακολουθεί εδώ. Δεν σημαίνει ότι κάνουμε κάτι άλλο, έτσι. 5 αλυσίδες λοιπόν, 3 ποδαράκια. 3 αλυσίδες στον αέρα, μετά εδώ πλέκουμε στο κενό, 1 ποδράκι, 1 αλυσίδα, 1 ποδράκι, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ποδράκι συνολικά, διάμεσα από 1 αλυσίδα, 3 αλυσίδες, 3 ποδράκια, 5 αλυσίδες και τελειώνουμε εδώ με 2 άριχτα, εντάξει, όπως ξεκινήσαμε. Λοιπόν, δεν έχουμε πάρα πολλές σειρές ακόμα, νομίζω είναι μέχρι και η 9η, άρα έχουμε αυτήν και άλλες 2. Μία αλυσίδα στον αέρα. Αν το κάνετε με το μούφι, ναι, γίνεται. Με το πάφι, όχι, δεν μπορεί να γίνει. Δύσκολο να γίνει με το πάφι αυτό. Λοιπόν, 2 άριχτα. Κάναμε μία αλυσίδα, έτσι. Ένα άριχτο εδώ. Και ένα άριχτο εδώ. Βλέπουμε 5 αλυσίδες στον αέρα. Okay. Και πάμε εδώ πάνω στα ποδράκια μας, θα πλέξουμε πάνω στα 3 ποδράκια, εδώ έχουμε τα 3 ποδράκια, έχουμε και τα διπλά μας, στα τριπλά μας επάνω δεν κάνουμε τίποτα απολύτως, πλέκουμε στα κανονικά μας τα ποδράκια, θα πλέξουμε εδώ στα 3 ποδράκια πάλι 3 ποδράκια, okay. 2, 3,
Μετά τρεις αλυσίδες στον αέρα και ερχόμαστε εδώ μέσα στο κενό μας, το μεγάλο, και θα πλέξουμε ένα ποδαράκι, μία αλυσίδα, ένα ποδαράκι. Συνολικά θα κάνουμε 6 ποδαράκια, εντάξει. 3, 4, 5, 6. Θα μετρήσουμε για σιγουριά. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πλέκουμε μετά 3 αλυσίδες στον αέρα. Και εδώ 3 ποδαράκια. 1, 2, 3 ποδαράκια. Συνεχίζουμε 5 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5. Ναι, με το μούφιν μπορούμε να το πλέξουμε, Λένα μου. Συνεχίζουμε εδώ με 2 άριχτα. Συγγνώμη, λίγο πιο πέρα. Εδώ έχουμε 3, πρέπει να πάμε λίγο πιο μέσα. 1 και ακόμα 1 εδώ. Εντάξει. Ναι, υπάρχει μούφιν κόκκινο με μαύρο και γκρι. Αν θέλετε μετά να σας δείξω. Δέστε πόσο ωραία. Τώρα χάνει εδώ η μπολντούρα, θα σας δείξω ξανά στην σάρπα. Ένα λεπτάκι, θα σας τη δείξω λίγο. Δείτε πόσο ωραία φαίνεται όταν είναι ολοκληρωμένη, έτσι. Είναι αυτό εδώ. Όλο το μοτίφ μας. Δεν είχα από αυτό το νήμα, μου τελείωσε για να σας δείξω από αυτό το νήμα το live και τα άλλα πάλι ήταν όλα έντονα. Βλέπετε πόσο ωραία δείχνει. Εντάξει, εδώ επειδή είναι ολοκληρωμένο και προχωράει, δείχνει πιο ωραία, έτσι. Συνεχίζουμε να το καταλάβουμε. Λοιπόν, το στυλό μου. Εγώ έχω ένα θέμα. Λοιπόν, είμαστε στη σειρά νούμερο 10, μπορούμε να πούμε. Όχι, ψέματα, 7 κάναμε. Την 8 είμαστε τώρα, έτσι, εδώ, στην 8. 1, 2, 3, 4, 5 αλυσίδες. Μετά απευθείας πάμε και κάνουμε τα 3 ποδαράκια. 4 αλυσίδες. Εδώ, 1 ποδαράκι, 2 αλυσίδες, 1 ποδαράκι, 2 αλυσίδες σε κάθε ποδαράκι από τα 6 που κάναμε. 2, 4, 6... 7 κάνουμε τώρα, δημιουργούμε ακόμα ένα, γιατί μπαίνουμε πριν το ποδαράκι. Και εδώ 3 αλυσίδες, τα 3 ποδαράκια. Και εδώ πέρα τώρα, επειδή είναι το σημείο αυτό που θα πρέπει να τελειώσουμε, να δούμε εδώ πως τελειώνει. Τελειώνει με ένα τριπλό, ένα, δύο, τριπλό ποδαράκι, έτσι. Άρα εδώ θα κάνουμε ένα τριπλό ποδαράκι. Ακόμα 2 σειρές και τελειώνω. Άμα θες να φύγεις, φεύγεις όμως. Ένα, τρία. Δεν θες να με αφήσεις μόνη μου, Είσαι καλό κορίτσι, μπράβο. Λοιπόν, 5 αλυσίδες στον αέρα. Πάνω εδώ στα 3 ποδαράκια μου κάνω πάλι 3. 1, 2, 3. Βλέπουμε. 4 αλυσίδες και ξεκινάμε, έτσι. Εδώ που είχαμε κάνει ένα ποδαράκι, μία αλυσίδα, ένα ποδαράκι, θα ξεκινήσουμε λίγο πιο πριν από εδώ, από το ποδαράκι μας, και θα ξεκινήσουμε να κάνουμε το πρώτο ποδαράκι. 2 αλυσίδες στον αέρα, το επόμενο ποδαράκι θα γίνει μέσα στην αλυσίδα εδώ, 2 αλυσίδες στον αέρα, το επόμενο ποδαράκι εδώ, 2 αλυσίδες στον αέρα, το επόμενο ποδαράκι εδώ, 2 αλυσίδες στον αέρα, το επόμενο εδώ, 2 αλυσίδες στον αέρα, το επόμενο εδώ, 2 αλυσίδες στον αέρα, το επόμενο μετά το ποδαράκι εδώ στο κενό το μεγάλο, και συνολικά να μετρήσουμε αν κάναμε 7 τώρα, έτσι. Είμαστε εδώ, 1. 3, 4, 5, 6, 7. Άρα είμαστε σωστές. Πλέκουμε 1, 2, 3 αλυσίδες και εδώ 3 ποδαράκια. 1, 2, 3,
Και μετά είπαμε θα τελειώσουμε με 1, 2, 3, τριπλό ποδράκι εδώ στο τελευταίο μας άριχτο. 1, 2, 3, 4 φορές. Εντάξει. Λοιπόν, και πάμε να δούμε εστίως τελευταία μας την ένατη σειρά. Λοιπόν, εδώ στην ένατη σειρά έχουμε τα λεγόμενα πικό μας. Θα τα εξηγήσω πώς γίνονται. Κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 αλυσίδες. Στην τέταρτη θηλιά, την πέμπτη θηλιά προς τα πίσω του γράφου εδώ, θα μπούμε να κάνουμε βουβό, 2 αλυσίδες, άριχτο μέσα εδώ στο κενό, πάλι 7 και συνεχίζουμε τον ίδιο τρόπο. Θα τα εξηγήσω. Απλά παράδειγμα. Η Πέννη τώρα φαντάζομαι τα βλέπει σαν κινέζικα αυτά που κάνω. Λίγο. Κινέζικα. Εντάξει, κινέζικα είναι και τα γράμματά μου εμένα, όταν τα βλέπετε. Επομένως, έχετε συνηθίσει τα κινέζικα εσείς εδώ στο μαγαζί. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Και τι είπαμε ότι κάνουμε. Στη πέμπτη θηλιά προς τα πίσω, 1, 2, 3, 4, 5, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε βουβό. Το βγάζουμε απευθείας. Αυτό είναι το λεγόμενο πικό, που συνήθως το κάνουμε με 3 αλυσιδούλες. Τώρα εδώ μας πέφτει να το κάνουμε με 5. Μετά πλέκουμε 2 αλυσίδες στον αέρα και πηγαίνουμε. Και πλέκουμε άριχτο μέσα στο κενό πριν από το ποδαράκι. Εντάξει. Μετά 7 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Και πηγαίνουμε. 1, 2, 3, 4, 5 εδώ. Παίρνουμε, τα βγάζουμε. 2 αλυσίδες στον αέρα και πηγαίνουμε στο επόμενο κενό μας μέσα, πλέκουμε άριχτο. Μετά πάλι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και πλέκουμε 1, 2, 3, 4, 5. Πηγαίνουμε εδώ, παίρνουμε, το βγάζουμε απευθείας. 1, 2. Καλησπέρα, καλησπέρα. Όσοι δεν είναι από την αρχή, θα κοινοποιηθεί μετά το live και θα μπει και στο YouTube. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Αλλά στο τέλος θα σας ξαναδείξω τις εσάρπες, αν θέλετε να μείνετε, να τις δείτε. 1, 2, 3, 4, 5. Παίρνουμε στο πέμπτο, βουβό. Εδώ, απευθείας. 2 αλυσίδες. Το πέμπτο είναι βολικό, σας βολεύει που μπαίνει στο πέμπτο, μπράβο. Άριχτο στο επόμενο κενό. 7. Και 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ. Δύο αλυσίδες. Πηγαίνουμε εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και 1, 2, 3, 4, 5, πάμε εδώ και 1, 2, πάμε εδώ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, εδώ, συγγνώμη. Έλα χρυσό μου, βουβό, 2 αλυσίδες και για τραπεζάκια και για καρέδες, δεν ξέρω, εσείς ξέρετε, αν σας βολεύει να τα χρησιμοποιήσετε, γιατί όχι. Λοιπόν, το τελευταίο που θα πρέπει να κάνουμε είναι, αφού κάνουμε εδώ, σε αυτό το σημείο, που είμαστε μετά τα ποδράκια, συνεχίζουμε και κάνουμε ακόμα ένα, πριν φτάσουμε στο κατέβασμά μας, έτσι. Δηλαδή από εδώ που έχουμε κάνει, που θα κάνουμε το τελευταίο μέσα στο επόμενο ποδράκι μας, θα ξανακάνουμε ακόμα ένα, το οποίο θα είναι από το κομμάτι πάνω από τα ποδράκια μας και μετά θα τελειώσουμε. Άρα έχουμε άλλα δύο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Με τι άλλο χρώμα έχει το μαλλί μέσα χρυσό ή ασημί? Έχει με μαύρο και έχει και πολλά άλλα. Θα τα δείτε λίγο ξανά στην αρχή του βίντεο, αγάπης μου. 1, 2, 3, 4, 5.
Όσες θέλετε, πέστε μου, σας στείλω να τα δείτε. 1, 2. Και συνεχίζουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Μετράμε πάλι. 1, 2, 3, 4, 5. Πάμε εδώ. Και είναι το τελευταίο μας αυτό. 2 αλυσίδες. Και ερχόμαστε εδώ. Και έχουμε να κάνουμε ένα άριχτο στην θηλιά μας την πρώτη μετά τα ποδαράκια. Εδώ. Εντάξει. Μετά τα ποδαράκια μας εδώ. Σε αυτό το σημείο. Δώσε μια χαρτοπετσέτα. Παίρνει λίγο. Εδώ. Χαρτοπετσέτα. Εδώ. Έχει. Ευχαριστώ. Λοιπόν. Να δείξω λίγο ξανά στην μπέζ πώς είναι, γιατί εδώ δεν φαίνεται και πολύ καλά, επειδή είναι ένα μοτίφ μόνο αυτό. Βλέπετε ότι όταν είναι πιο πολλά, πόσο πιο ωραίο δείχνει το σχέδιό μας, εντάξει. Αυτό σας είπα, θα κάνετε διόρθωση, έπρεπε να κάνω 4 τριπλά ποδαράκια και έκανα 3 εγώ στο δικό μου το σχέδιο. Δεν το πρόσεξα, αλλά δεν το ξύλωσα για να μην καθυστερήσουμε, έτσι. Γιατί θα είχαμε πολύ καθυστέρηση μετά. Μπορείτε να το κάνετε και με 3 όμως, δεν αλλάζει κάτι, μην νομίζετε. Είδατε, δεν θα έχει πολύ διαφορά. Λοιπόν, θα γυρίσω την κάμερά μου να σας ξαναδείξω τις εσάρπες, η οποία η μία είπαμε είναι με το αλιζέτο σαλσεμλί, αυτή εδώ, έτσι, η μία είναι αυτή, δεν το γυρίζω το φως, όχι, το γυρίζω μόνο έτσι. Λοιπόν, να σηκωθώ, να ξεμουδιάσω και λίγο, 1 ώρα και 1/4 κάναμε live, εντάξει. Εγώ περίμενα να κάνω παραπάνω, αλλά σκέφτηκα να κάνω την μπολντούρα έτσι για να γλιτώσουμε χρόνο. Λοιπόν, η μία είναι αυτή, είπαμε είναι 52 εκατοστά φάρδος. Εσείς αν κάνετε 100 θηλιές θα είναι στα 42, αν κάνετε 150 θηλιές θα είναι γύρω στα 160 εκατοστά. Εντάξει, λοιπόν το φάρδος της και το μάκρος της είναι 2,5 μέτρα. 3 κουβάρια σας στάνουν και σας περισσεύουν για αυτό το μέγεθος, εντάξει. Λοιπόν, και η άλλη, ακριβώς το ίδιο σχέδιο, με άλλη μπολντούρα, την είχαμε κάνει με το London, απλώς ήθελα να σας το δείξω για να σας το θυμίσω, για να δείτε ότι ένα σχέδιο με διαφορετικό νήμα, φέρουμε ένα London λίγο να το δείξω, όποιον είναι χρώμα. Λοιπόν, όταν είναι πιο χοντρο το νήμα, το London πλέκεται με 5-6 νούμερο βελονάκι, ωραία, την αγαπημένη σου. Λοιπόν, το London έχει μέσα γυαλιστερό, το βλέπετε, έχει και μοχέρ, έτσι. Αυτά ήθελα να φέρει η Πέννη. Λοιπόν, άντε και αυτός αρέσει. Και αυτό την αρέσει την Πέννη. Η Πέννη σπουδάζει και σχέδιο μόδας, έτσι λέγεται. Και έχετε καμία φορά και μου λέει να σου δείξω τι είναι τη μόδα, τι τάσεις υπάρχουν, να ξέρεις να είσαι μπροστά μου κάνει. Εντάξει, μου τα στέλνει το κορίτσι μου. Παλιά είχα την Άντρια και τη Μύρια που ήταν στη σχολή εδώ. Του έλεγα κορίτσια, πέστε μου, λέει, θα βγει λίγο τάση τη μόδα, γιατί αυτές παίρνουν κάτι από τη σχολή τους, έτσι από το site και αυτά, για να ξέρω να είμαι κι εγώ. 160 εκατοστά. Ποιο είναι 160 εκατοστά? 2,5 μέτρα είναι το μάκρος αυτό. Έτσι, το μετρήσαμε χθες. Και το φάρδος είναι 60. Είπα 160, αν είπα 160, συγγνώμη. Το φάρδος είναι. Αυτό είναι 52, αν κάνετε 150 θηλιές θα σας βγει περίπου στα 60 εκατοστά. Αν κάνετε 100 θηλιές θα σας βγει 40-42 εκατοστά, αν είπα λάθος. Με 150 θηλιές, 60 με 62 εκατοστά θα βγει, εκεί πέρα. Εντάξει, λοιπόν, αυτό είναι πάρα πολύ ζωστό να ξέρετε. Αυτό έχει πάρα πολύ σε μάκρος, είναι, δεν θυμάμαι τώρα. Πρέπει να τους λίγο τη γιώτα, εκτός αν θέλετε να σας βρω το βίντεο και να σας το στείλω όποιος το χρειάζεστε. Το ίδιο σχέδιο είναι, άλλη μπολντούρα, την είχαμε δείξει, είναι με το Solomon το σχέδιο και βλέπετε ότι με ένα άλλο νήμα, πιο χοντρό, δείχνει αλλιώς. Νήματα υπάρχουν πολλά που έχουν γυαλιστερά μέσα, έχουμε το Comet, έχουμε τα Muffin, ό,τι θέλετε μπορείτε να μου πείτε να σας στείλω το link από το shop μας ή μπαίνετε στα χειμερινά νήματα και τα βρίσκετε σαν καλά κοριτσάκια που είσαστε εσείς. Λοιπόν, αυτά από εμάς, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν και σήμερα μαζί μας. Τώρα έχω χτυπήσει ένα 12ωρο. Φαίνεται από τα μάτια μου, το χτύπησα το 12ωρο μου. Αύριο θα κάνουμε κανένα live έτσι έκτακτο, για να μην βαριέστε ας πούμε. Εντάξει. Φιλάκια, φιλάκια. Α, η Αγγελική μας βλέπει τη Σουηδία. Φιλάκια πολλά.
Φιλάκια πολλά σε πολλές φίλες από την Αμερική που μου στέλνετε μηνύματα. Έχουμε ήδη μία-δύο παραγγελίες από Αμερική, γιατί ξεκίνησα μια συνεργασία με courier η οποία έχει πολύ καλές τιμές για το εξωτερικό. Όσοι σε ενδιαφέρεστε μπορείτε να μου στείλετε μήνυμα, θα σας ενημερώσω. Σας εύχομαι ένα καλό βράδυ, ήσυχο, ήρεμο. Τώρα είδα που η αποθήκη είναι ανοιχτή και φαίνεται και πίσω το χάρτη. Έτσι, θα κάθομαι από εδώ για να κρύβω εγώ. Πιάνω και χώρο, έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, ό,τι θέλετε, είμαστε στη διάθεσή σας. Στείλετε προσωπικό μήνυμα ή στο 2341-0-24-44-7. Εκτός αν σε πήρε κανείς τηλέφωνο και μ' άφησε μήνυμα, διαφορετικά αύριο θα τα πούμε. Έτσι, δεν απαντάμε τώρα σε τηλέφωνα. Να πάμε να ξεκουραστούμε, έτσι. Λοιπόν, φιλάκια πολλά, καλό βράδυ με υγεία και θα τα πούμε αύριο πάλι. Φιλάκια.